να επανασχεδιάσουμε στη βάση των νέων δεδομένων και των νέων εξελίξεων, των απειλών, των αμφισβητήσεων, της έντασης που προσπαθεί η Τουρκία να δημιουργήσει, και μέσα σε αυτά τα πλαίσια είναι αυτό που γίνεται σε συνεργασία πρώτα και με την Ελλάδα. Έχω συζητήσει με τον κύριο Αβραμόπουλο 2 φορές τον ανάγκη αυτού του επανασχεδιασμού, και έχει ξεκινήσει η υλοποίησή του. Όπως αυτό που γίνεται και με το Ισραήλ. Με το Ισραήλ έχουμε ξεκινήσει έναν στρατηγικό διάλογο μετά την επίσκεψη και του Προέδρου της Δημοκρατίας στο Ισραήλ και τη δική μου και άλλων υπουργών. Έχουμε ξεκινήσει λοιπόν αυτόν τον στρατηγικό διάλογο που αγγίζει πολλές πτυχές, μαζί και την ασφάλεια και την άμυνα, και είμαστε έτοιμοι να υπογράψουμε και ένα μνημόνιο συναντήληψης όσον αφορά την ενεργειακή ασφάλεια. Υπάρχουν κοινά συμφέροντα των 2 χωρών, των 3 χωρών αν θέλετε, και υπάρχει κοινή πεποίθηση ότι πρέπει να πορευτούμε μαζί όσον αφορά θέματα ασφάλειας στην περιοχή. Και αυτό δεν σημαίνει ότι είναι απειλή για τον οποιοδήποτε. Απέναντίας, μέσα από αυτήν τη συνεργασία διασφαλίζουμε τη σταθερότητα στην περιοχή. Γιατί η Κύπρος είναι και πρέπει να παραμείνει παράγοντας σταθερότητας. Θα αλλάξει όμως τα δεδομένα μια εξομάλυνση των σχέσεων Ισραήλ-Τουρκίας? Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει δηλώσει ξεκάθαρα όταν ήταν εκεί στο Ισραήλ. Δεν διαφοροποιεί τους σχεδιασμούς μας στο να καλυτερεύσουν οι σχέσεις των 2 χωρών Κύπρο-Ισραήλ ή οποιασδήποτε εξελίξεις στις σχέσεις Ισραήλ-Τουρκία. Εμείς έχουμε θέσει συγκεκριμένους στόχους, έχουμε θέσει συγκεκριμένες στρατηγική, αυτήν θέλουμε να πετύχουμε. Φαίνεται ότι πάει πολύ καλά αυτός ο στρατηγικός διάλογος σε όλα τα επίπεδα, και εγώ αισιοδοξώ ότι θα καταλήξουμε θετικά και θα είναι προς όφελος και των 2 χωρών. Όσον αφορά, έχουμε κάποια σκάνδαλα που έχουν βγει, εσωτερικά σκάνδαλα στην Τουρκία. Κατά πόσο σας επηρεάζει και σε τι ετοιμότητα πρέπει να βρίσκεται το Υπουργείο Αμήνης? Πρέπει να ενισχύσει περισσότερο το ναυτικό, λόγω των προκλήσεων ενδεχομένως που θα έχουμε στην Κυπριακή ΑΟΣ? Καταρχήν, οι Τούρκοι μας έχουν μάθει σε αυτές τις περιόδους εσωτερικής κρίσης να θέλουν να εξάγουν την κρίση. Και αυτό ασφαλώς και μας προβληματίζει, μας ανησυχεί. Περισσότερο πρέπει να είμαστε έτοιμοι, να έχουμε μια ετοιμότητα να αντιμετωπίσουμε την οποιαδήποτε κατάσταση. Επίσης, οι Τούρκοι μας έχουν συνηθίσει σε συνεχόμενες προκλήσεις, απειλές, γι' αυτό και ακούτε συνεχώς αυτά που κάνουν. Παραβίαση του εναέριου χώρου, των αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, και έχουν μια στρατηγική. Θέλουν να δημιουργήσουν ένταση, να εκφοβήσουν εταιρείες, χώρες που έχουν συμφέροντα στην περιοχή. Δεν το έχουν πετύχει και δεν θα το πετύχουν. Αν δείτε ακόμα και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής χθες με την δήλωση του State Department, τι έχει πει για την Τουρκία και τον τρόπο που πολιτεύεται στην περιοχή. Και έχει πει ότι είναι κυριαρχικό δικαίωμα της Κύπρου η αξιοποίηση του φυσικού της πλούτου. Και νομίζω ότι είναι μέσα σε αυτά τα πλαίσια που εμείς δίνουμε την πιο καλή απάντηση σε αυτές τις προκλήσεις, υλοποιώντας τους σχεδιασμούς που έχουμε θέσει στο Υπουργικό Συμβούλιο για την ενέργεια. Βρίσκεται στα σχέδιά σας ο εξοπλισμός? Έχετε στόχο να επενδύσετε στα εξοπλιστικά? Επενδύουμε περισσότερο στον τομέα αυτό, στην ενεργειακή ασφάλεια. Επενδύουμε περισσότερο σε τομείς που μπορούν να είναι παράγοντας ασφάλειας και σταθερότητας της αποκλειστικής οικονομικής μας ζώνης. Γι' αυτό και όλες οι εισηγήσεις που έρχονται από το ΓΕΦ είναι στη βάση αυτής της πολιτικής. Να επικεντρωθούμε εκεί, χωρίς να σημαίνει ότι δεν θα σταματήσουμε τα άλλα όλα. Όμως επικεντρωνόμαστε εκεί και νομίζω ότι γίνονται αρκετά πίσω από το φώτα της δημοσιότητας. Στην Ελλάδα συμβαίνει το παράδοξο ότι υπάρχουν μεν εξοπλιστικά, δηλαδή F-16 με τα απαραίτητα, δεν υπάρχουν όμως πυρομαχικά. Λόγω οικονομικής κρίσης συμβαίνει κάτι τέτοιο στην Κύπρο. Απέναντίας δηλαδή η οικονομική κρίση
απαγορεύει στο να βάλετε βενζίνη ή να όχι. επενδύσετε στα πυρομαχικά? Δεν φτάσαμε. Ακόμα εκεί. Και είμαι σίγουρος ότι δεν θα φτάσουμε. Για τους λόγους που σας έχω πει πριν λίγο. Ότι θεωρούμε τα θέματα άμυνας πολύ ευαίσθητα και καθοριστική σημασία για το μέλλον αυτού του τόπου. Μην ξεχνάτε, είμαστε ημικατεχόμενοι, πατρίδα. Η απειλή είναι εκεί. Δεν φτάσαμε σε τέτοια σημεία. Απέναντίας, μπορώ να πω ότι στο θέμα πυρομαχικών, επειδή δεν γινόταν και καλή διαχείριση όλα αυτά τα χρόνια, έχουμε αποθέματα πέραν από αυτά που χρειαζόμαστε, σε βαθμό που να προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να τα καταστρέψουμε. Όχι, δεν τίθεται τέτοιο θέμα. Γίνεται συντήρηση των οπλικών μας συστημάτων. Τα βασικά υπάρχουν και εκείνο που προσπαθούμε τώρα είναι να ενισχύσουμε όσο μπορούμε στα πλαίσια των προϋπολογισμών μας πάντοτε, χωρίς να επιβαρύνουμε περαιτέρω των κρατικών προϋπολογισμών, να ενισχύσουμε λοιπόν θέματα που έχουν να κάνουν με την αποκλειστική οικονομική μας ζώνη. Ποια είναι η κατάσταση των S-300 που βρίσκονται στην Κρήτη? Τα επισκεφτήκατε και πρόσφατα. Είναι αξιόμαχα σε περίπτωση ανάγκης? Από τη βολή που έχει γίνει φαίνεται ότι είναι σε ετοιμότητα και ήταν μια εξαιρετική βολή. Ήταν μια εμπειρία. Δεν είναι παροπλισμένα, απλά κάθονται στο νησί. Όχι. Θα μπορούν να σηκωθούν σε περίπτωση ανάγκης? Όχι. Και η βολή που έχει γίνει ήταν εξαιρετική και με μεγάλη επιτυχία. Όχι, είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Στοχεύετε και στην ενίσχυση του ναυτικού? Θα αγοράσετε κάποια πολεμικά πλοία να επενδύσετε? Να σας πω, οι σχεδιασμοί μας είναι να ενισχύσουμε τον ναυτικό με αρχικά κάποια πλοία ανοιχτής θαλάσσης για να έχουμε και καλύτερη επιτήρηση της ΑΟΣ μας, αλλά και να επιβεβαιώνεται και η κρατική μας οντότητα. Να υπάρχει η σημαία μας. Δεν αρκεί μόνο να λέμε έχουμε ένα ΑΟΣ, να υπάρχει κυπριακή σημαία στην ΑΟΣ. Δεν μπορεί να υπάρχουν οι πάντες να κυκλοφορούν στην ΑΟΣ μας και να μην έχουμε εμείς τα μέσα να είμαστε εκεί. Γι' αυτό μέσα στους σχεδιασμούς είναι και αυτά. Είχαμε